Χάριον. Βρες μια άνετη θέση. Μπορείς να καθίσεις με ευθεία σπονδυλική στήλη ή να ξαπλώσεις. Το μόνο που χρειάζεται τώρα είναι να σταματήσεις για λίγο. Να επιτρέψεις στον εαυτό σου μια παύση, μια ανάσα. Κλείσε απαλά τα μάτια και φέρε την προσοχή σου στην αναπνοή, χωρίς να την αλλάξεις. Απλώς παρατήρησέ την. Εισπνοή και εκπνοή. Ο αέρας μπαίνει και βγαίνει. Το σώμα κινείται απαλά. Τώρα πάρε μια πιο βαθιά εισπνοή από τη μύτη και αργή εκπνοή από το στόμα, σαν αναστεναγμός. Απελευθέρωσε κάθε ένταση. Άφησε τους ώμους να πέσουν, το μέτωπο να μαλακώσει, τη γνάθο να χαλαρώσει. Ξανά, μια βαθιά εισπνοή και εκπνοή, σαν να λιώνει η κούραση, να διαλύεται ο θόρυβος της ημέρας. Τώρα φαντάσου ένα απαλό διάφανο φως πάνω από το κεφάλι σου. Ήρεμο, καθαρό. Μια ενέργεια φροντίδας και ζωντάνιας. Με κάθε εισπνοή φαντάσου πως τραβάς αυτό το φως σου μέσα σου. Κατεβαίνει απαλά στο κεφάλι, στον λαιμό, στο στήθος, στην κοιλιά, στα χέρια και στα πόδια. Αγγίζει κάθε κύτταρο. Ξυπνά τη ζωτική σου ενέργεια. Σε φορτίζει χωρίς κόπο. Ένα απαλό διάφανο φως πάνω από το κεφάλι και κατεβαίνει απαλά στον λαιμό, στο στήθος, στην κοιλιά, στα χέρια και στα πόδια. Αν έρχονται οι σκέψεις, αυτό είναι οκ. Ξαναφέρνεις την επίγνωσή σου πίσω στην αναπνοή, στο φως, στην ενέργεια που μπαίνει από το κεφάλι και κατεβαίνει αργά και γεμίζει ολόκληρο το σώμα. Και η ενέργεια ή το φως αυτό σε φορτίζει. Και μένεις για λίγο με αυτή την αίσθηση. Με αυτή την αίσθηση της μικρής ανάπαυσης. Μιας επιστροφής στον εαυτό. Και τώρα πάρε άλλη μία βαθιά εισπνοή. Κράτησε για λίγο και βαθιά εκπνοή. Και άρχισε να φέρνεις μικρές κινήσεις στο σώμα, στα δάχτυλα, χέρια και πόδια. Ίσως αρχίζεις και τεντώνεσαι απαλά. Άνοιξε τα μάτια σου όταν είσαι έτοιμος ή έτοιμη. Με ευγνωμοσύνη για αυτό το μικρό διάλειμμα. Για αυτά τα 5 λεπτά που ξανασυνδέθηκες με την ενέργειά σου. Χάριον.